Για ευτύχεια εδώ είμαστε στο κέντρο Θεσσαλονίκης. Πριν λίγο πήγα και έκανα εκείνο το βιντάκι στο μαγαζί με τα φωτογραφικά. Και τώρα συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Αν δεν το έχετε δει εκείνο το βιντάκι, τσεκάρετε το. Κάνουμε vlog με την X500 και το καλό μικρόφωνο. Πιστεύω ότι και φαίνεται και ακούγεται καλύτερα. Εδώ πρέπει να έρθουμε με την Ηλέκτρα. Ωραία. Και σαλάτες. Μια μαντρισιάνα θέλω να δοκιμάσω. Εννοείται. Είναι ελαφρώς καυτερή. Βλέπω. Είναι, με τα Πάσκο. Βλέπω ότι εκεί πέρα έχει πιπεριά. Ναι, τα Πάσκο, πιπεριά. Παρμεζάνα να βάλουμε. Ναι, βέβαια. Αλφρέντο, μαντρισιάνα, chicken curry, shrimp pasta, pasta square. Σε σπαγκέτι, σε πένες. Πένες. Ναπολιτέ, μπολονές, καρμπονάρα, μάσουν, μπέικον, κονπόλο και πέστο. Αυτό από πότε είναι έτσι, δηλαδή από εκεί πατάτες, από εδώ μακαρόνια? Εδώ από τον Νοέμβριο. Εδώ να πάρουμε μια μακαρονάδα. Και γενικά αυτό το vlog είναι ελαφρώς το... Ελαφρώς καυτερό, ναι. Είμαι εντάξει, μαθημένος με τα καυτέρα. Λοιπόν, κάνουμε ένα δοκιμαστικό vlog με την X500, μεγαλύτερο setup, μικρόφωνο πιο καθαρό, καλύτερη εικόνα, αλλά το κακό είναι ότι δεν βλέπω ότι τραβάω, δεν έχει πορτάκι, άρα είμαστε λίγο σαν τυφλά, ελπίζω να βγει καλό. Απλώς σίγουρα είναι πιο σταθερή η κάμερα επειδή έχει σταθεροποιητή, έχω και στο φακό, έχει και στον αισθητήρα, άρα είμαστε καλά, πρέπει να είναι πιο σταθερή η εικόνα γενικά. Αν σας αρέσει αυτό το setup γενικότερα, λέω να πάρω τον ευρυγόνιο. Έχω αρχίσει να ψήνομαι. Να πάρω τον ευρυγόνιο φακό για να μπορώ να κάνω τέτοια vlog ακόμα καλύτερα. Και δεν είναι διαφήμιση αυτό το βίντεο, απλώς περνούσα εδώ απ' έξω και είπα να τσιμπήσω κάτι. Πεινούσα. Και λέω: μην πάρω γύρω, να πάρω μακαρόνια. Θα το δει μετά η βίντεο η Ηλέκτρα δυστυχώς και θα μου λέει: έφαγες μακαρόνια χωρίς εμένα. Θα έρθουμε Ηλέκτρα όποτε θέλει να φάμε μακαρόνια. Σε υπόσχομαι. Ποτέ δεν λέω όχι για μακαρόνια. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Άντε, γεια σας! Γεια σου. Ευχαριστώ πολύ! Ωραία, πήραμε τη μακαρονάδα μας να φάμε. Τώρα, το μόνο πρόβλημα είναι ότι πήρα κάτι που θέλει δύο χέρια για να το φας. Έπρεπε να πάρω κανένα σάντις μάλλον για να το τρώω και να μιλάω με την κάμερα. Τι τόσο πάνω. Τι να κάνω. Φάμε έτσι. Να πω ξανά, super disclaimer, δεν είναι διαφήμιση. Την πλήρωσα κιόλας. Ορίστε, να ξέρετε, άλλες φορές έστω μου το κερνάνε. Τώρα ούτε καν μου το κέρασαν, το πλήρωσα. Εντάξει, δεν είναι διαφήμιση. Απλά πεινούσα. Με την κάμερα να κάνω πως έρχομαι. Ωραία για φαγητό! Ωραία είναι! Είναι και αλντέντε, δεν είναι υπερ αλντέντε. Θα τα φάει κάποιος σκύλος. Δεν είναι σούπερ υπερ αλντέντε, δηλαδή στο όριο που τα τρώει η Ηλέκτρα, αλλά είναι αρκετά αλντέντε όσο πρέπει. Πολύ ωραία είναι βασικά. Και τι καυτερό, δεν είναι καυτερό. Εντάξει, καυτερό δεν είναι καθόλου. Ήθελε λίγο τσίλι ακόμα. Γεια, ευτύχησε εδώ! Είμαστε στην Αριστοτέλους, κάνουμε vlog! Και έρχονται δύο φανταστικά βίντεο. Ένα για drone και ένα για κάμερες. Θα τα δείτε σύντομα. Για την ώρα σας χαιρετώ. Γεια! Είμαστε στην Αριστοτέλους, κάνουμε vlog! Πώς είναι το κούνημα με αυτή την κάμερα όταν περπατάω? Για να δούμε κούνημα περπατώντας και κοιτώντας μπροστά. Λυγίζω και λίγο τα γόνατα. Για να δούμε κανένα κοντινό πλάνο με αυτή η κάμερα. Το κάνουμε ωραία, καθαρά είναι. Για να δούμε με τον τηλεφακό. Κάτι, ένα αντικείμενο μακρινό. Είναι σταθερή εικόνα. Τι λέτε? Ο Αριστοτέλης εκεί κάθεται αγέροχος. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα αυτής της κάμερας για vlogging? Εικόνα, το ότι έχω το μικρόφωνο το εξωτερικό και έχω καλύτερο ήχο, που τώρα με τον αέρα δεν ξέρω αν είναι τέλειος, αλλά τέλος πάντων, το ότι μπορώ να γράψω σε χαμηλό φως αρκετά καλά, γράψε από κάτω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, γεια. Λοιπόν, επιστρέψαμε στο αμάξι μας, πάμε στο γραφείο. Μέσα από το κινητό δεν βολεύει καθόλου αυτή η κάμερα, δεν μπορώ να την ακουμπήσω κάπου, είναι τεράστια, ειδικά με το μικρόφωνο.
Αλλά είπαμε, αυτό το vlog θα το κάνω μόνο με αυτήν την κάμερα. Τι να κάνουμε. Τουλάχιστον έχει κίνηση και σταματάμε συνεχώς. Αν σας αρέσει το vlog με αυτή την κάμερα και κυρίως αν σας αρέσει και ο ήχος με αυτή την κάμερα, θα κάνουμε περισσότερα και θα, ίσως να πάρουμε και ένα νευρικόνιο φαγό. Είμαστε στη βάση μας. Φεύγουμε για Κρήτη. Ετοιμάζω πράγματα. Είναι λίγο σύνθετο αυτό το ταξίδι γιατί πάμε για πολλές μέρες. Πάμε συνολικά 12 μέρες στην Κρήτη και μετά από εκεί θα πάρουμε κρουαζιερόπλοιο, το Celestial που έχουμε πάει πάρα πολλές φορές. Και θα κάνουμε μια κρουαζιέρα που θα πάμε Ρόδο, Ναύπλιο, Μύκονο, Σαντορίνη. Θα πάμε και νομίζω Έφεσο και Σμύρνη. Και θα πάμε και μια μέρα στο Λαύριο. Και μετά θα ξαναγυρίσουμε Κρήτη, Χανιά και από εκεί θα γυρίσουμε πίσω Θεσσαλονίκη με αεροπλάνο. Πρώτον, είναι πολλές μέρες. Δεύτερον, είναι καλοκαιρινά τα ρούχα που χρειαζόμαστε. Άντε, καμιά ζακέτα, κανένα φούτερ. Απλώς το σύνθετο είναι ότι αυτό το ταξίδι κυρίως έχει κάποια γυρίσματα πεζοπορίας και στη φύση κτλ. Με βασικό γύρισμα στην Κρήτη και το πιο σημαντικό που θα γίνει το Σάββατο είναι το Φαράκι της Αμαριάς. Ένα περπάτημα που θα χρειαστεί 5-6 ώρες για να το κάνω. Θα πάω μόνος βασικά με μία ομάδα, αλλά τέλος πάντων μόνος μου θα πάω γιατί ο χρόνος που χρειάζομαι σε κάθε μέρος και οι στάσεις που κάνω δεν μπορεί να εξαρτώνται από άλλα άτομα. Και αυτό θα γίνει. Φαράκι της Αμαριάς. Σήμερα αυτό που θα κάνω τώρα θα είναι ένα μικρό τεστ. Ουσιαστικά θα βάλω τα παπούτσια που θα φορέσω, θα βάλω και την τσάντα και θα πάω να περπατήσω καμιά ώρα για να δω αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με αυτό. Γιατί στο Φαράκι της Αμαριάς, αν περπατάς 6 ώρες και κάπου στη μέση έχεις ένα θέμα, σε χτυπάει το παπούτσι, κάτι δεν σε βολεύει, δεν έχεις την επιλογή να το αλλάξεις. Πολύ απλή συμβουλή και ωραία να, όταν προετοιμάσεις για κάτι τέτοιου είδους να κάνεις κάποια τεστ. Επίσης θα ανατεστάρω λίγο πώς θα κουβαλάω τις κάμερες, γιατί θέλω να αλλάξω κάποια πράγματα σε σχέση με ό,τι έχω κάνει στον Όλυμπο και στην Δρακόλυμνη πέρσι. Θα είναι τέτοιου είδους επεισόδιο, τέτοιου είδους γύρισμα. Περπατάω, πρέπει να σταματάω να κάνω κάποια γυρίσματα, να σταματάω να κάνω κάποια πλάνα με άλλες κάμερες, drone σε κάποια σημεία, να μιλάω, στείνω την κάμερα για να περπατάω. Θέλει πολλά πράγματα για να βγει κάτι ωραίο και ξεχωριστό. Δεν γνωρίζω πόσες εκπομπές και τι εκπομπές έχουν γίνει στο Σαφαράκι της Αμαριάς, πρέπει να το ψάξω λίγο, αλλά γενικά θεωρώ ότι με τον τρόπο που θα το κάνω εγώ, σαν solo vlogger, για να βγει κάτι τηλεοπτικό και ωραίο, θα είναι μοναδικό. Μοναδικό αυτά. Θεωρώ ότι η Σαμαριά είναι από τα καλύτερα μέρη στην Ελλάδα. Δεν έχω πάει προσωπικά από ό,τι έχω δει. Έχω πάει σε πάρα πολλά μέρη, πεζοπορίες, φαράγγια, κορυφές βουνών και στην Κρήτη και παντού. Απλώς η Σαμαριά την έχω άχτη. Ποτέ δεν είχε κάτσει, ποτέ δεν είχε ταιριάξει. Τέλος πάντων, ποτέ δεν τα κατάφερα να πάω. Ήρθε η στιγμή. Σαμαριά, σου έρχομαι. Πριν καν πάω, να πω τεράστιο ευχαριστώ ήδη στον φορέα διαχείρισης του Εθνικού Δρυμού Σαμαριάς. Πάρα πολύ εξυπηρετική και με τις άδειες με το Υπουργείο Περιβάλλοντος για την κινηματογράφηση και στο να μου δείξουν, να μου δώσουν βοήθεια κτλ. Να μου δώσουν κάτι βιβλία και να βρω εκεί πέρα οδηγούς ό,τι χρειαστούμε για να βγει κάτι πάρα πολύ ωραίο για εσάς για να το δείτε. Γιατί ξέρετε τι, αυτά τα γυρίσματα όπως πέρσι Δρακόλυμνη, όπως τον Όλυμπο, όπως τώρα στη Σαμαριά. Πρώτον, okay, όσοι έχουν πάει μπορεί να νοσταλγήσουν και να πούν πω, είχα πάει πριν από 20 χρόνια, τι ωραία που το είδα. Αλλά υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που είτε θα το δει και θα πει πω κάποια στιγμή στη ζωή μου να πάω κι εγώ ή κάποια στιγμή θέλω να πάω και να το βάλει στόχο. Αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι για τον ένα ή για τον άλλο λόγο, μπορεί για σωματικούς λόγους, μπορεί και για οικονομικούς ή και μπορεί επειδή ζουν μακριά κτλ. Ακόμα και εκτός Ελλάδας, να μην έχουν τη δυνατότητα να πάνε να κάνουν αυτή την πεζοπορία. Και κυρίως άνθρωποι, για παράδειγμα, κάποιες ηλικίες ή κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν τη δυνατότητα να περπατήσουν τόσες πολλές ώρες. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, θέλω μέσα από αυτήν την εκπομπή, μέσα από αυτό το vlog, μέσα από αυτά τα βίντεο που θα κάνω, να τους δώσω αυτή την εμπειρία όσο δυνατόν πιο παραστατικά. Αυτό θέλω να πετύχω. Λοιπόν, πολύ σημαντικό το Σάββατο. Ελπίζω να έχουμε σήμα μέσα στο Φαράγγι. Πιστεύω σε κάποια σημεία θα έχουμε για να ανεβάζω stories να με παρακολουθείτε. Ίσως κάνουμε κάποιο live από το Φαράγγι της Αμαριάς. Αν έχουμε σήμα, φυσικά. Λοιπόν, η τσάντα η μπλε έπαθε μια βλακεία, κόπηκε ένα λουρί. Και ένα φερμάρι είναι λίγο κάπως. Δεν φταίει ότι η τσάντα δεν είναι καλή. Γενικά αυτές τις τσάντες είναι πάρα πολύ καιρές. Απλώς εγώ τις υπερ ταλαιπωρώ. Λοιπόν, θα πάρω μάλλον την κόκκινη. Είναι λίγο βρώμικη. Ίσως προλάβω να την πλύνω. Το μόνο που έχει πρόβλημα είναι ότι έχει χαλάσει αυτό το φερμάρι. Μπορεί να καταφέρω να πάρω από εκεί το φερμάρι να το βάλω εδώ. Λίγο πολύ θα πάρω όλη την πράγματα τώρα. Θα πάρω και το Σάββατο μαζί. Το Mavic, το drone. Το Osmo. Το Osmo λογικά δεν το έχω κρεμασμένο, αλλά δεν πειράζει. Θα το βάλω μέσα γενικά να έχει βάρος η τσάντα στο τεστ.
Μπισκότα, ένα πακέτο μπισκότα. Και για να φάμε, αλλά και επειδή είναι ο χορηγός μας, θα τα έχουμε μαζί. Σίγουρα μια δεύτερη μπλούζα για τον Ιδρώτα. Σίγουρα μαγιό, γιατί στο τέλος στην Αγία Ρουμέλη κάνουμε βουτιά. Κάποια backpack. Το σπακ δεν θα το πάρω μαζί μου. Γιατί θα έχω το Mavic και είναι βάρος χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Δηλαδή έχω μια μπαταρία, θα τελειώσει και μετά. Μια δεύτερη κάμερα. Θα έχουμε και αυτή που γράφει τώρα. Δεν ξέρω αν θα χρειαστώ footer. Τώρα ας πούμε δεν θα το πάρω. Ένα γκίμπαλ θα το έχω στο χέρι. Γυαλιά ηλίου δεν ξέρω, κανένα μονοπόδι. Αυτό είναι καλή φάση του φουλάρι. Νερά. Πρέπει να ρωτήσω τι πηγές έχει μέσα στο φαράγγι. Νομίζω έχει σε διάφορα σημεία. Θα κουβαλάω μάλλον ένα λίτρο νερό, δύο μπουκάλια. Ώστε να έχω πάντα ένα γεμάτο και το άλλο να μπορώ να το γεμίσω. Για backup να έχω πάντα νερό μαζί μου. Να φέρω κάλτσες. Θα πάρω και ένα δεύτερο ζευγάρι κάλτσες μαζί, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να έχουν υδρώσει στο τέλος, όταν τελειώσει την πορεία μπορεί να είναι καλή ιδέα να αλλάξω κάλτσες, θα είναι μουσκεμά. Την ώρα βάζω αυτές. Sorry για το χαμό, κλασικά πράγματα εδώ πέρα έχει συνηθίσει. Λοιπόν, θα πάρω αυτά εδώ τα παπούτσια μαζί. Ειδικά στο ταξίδι θα έχω και αυτά ή μάλλον τα άλλα, δεν ξέρω τόσο, ένα τέτοιο στυλ που είναι πολύ καλά για πεζοπορία, αλλά όχι για κατάσταση φαράγγι σαμαριάς. Αυτά είναι τέλεια για περπάτημα, έστω και για χωματόδρομο ή για λίγο off-road. Είναι πάρα πολύ ανατομικά, ξεκούραστα, βοηθάνε το πόδι να μην τραυματίζεται κτλ. Αλλά στη σαμαριά χρειαζόμαστε κάτι τέτοιο. Χρειάζεται κάτι με κλειστό αστράγαλο, γιατί έχει πολλές πέτρες και είναι πολύ περίεργο το υπέδαφος, θέλει πολύ προσοχή. Θέλει παπούτσι που να μην γλιστράει, να είναι καλά τρακτερωτό και να πιάνει καλά ο αστράγαλος. Λοιπόν, άρα τα φοράω τώρα, γιατί αυτά τα παπούτσια δεν τα έχω φορέσει πάρα πολύ, που σημαίνει ότι πριν τα φορέσω για 6 ώρες, είναι καλό να κάνω μια δοκιμαστική πορεία. Και αυτό θα κάνουμε τώρα! Πάμε να περπατήσουμε! Πάμε να κάνουμε τεστ! Βάζουμε αυτό, δένουμε, okay. Ίσως χρειαστώ, ας πούμε, θα έχω μερικά ακόμα φαγάκια μαζί μου, ξέρω από τα μπισκότα, καμιά μπάρα ενέργεια, τίποτα τέτοιο, κανένα φρούτο. Να βάλω καμιά μπανάνα μες στη τσάντα που έχω. Ορίστε εδώ. Μπανάνες. Powerbank. Είναι βάρος αυτό, πρέπει να το υπολογίζω. Νομίζω χοντρικά είμαστε καλά. Νομίζω έχω και πιο μεγάλο σακί διορυβατικό, αλλά νομίζω ότι με αυτό είμαι εντάξει. Δεν χρειάζεται, μετά είναι υπερβολή. Ας είπα αυτό το σακί το έχω μάθει καλά, ξέρω που να βάζω τι και πώς και γιατί. Ωραία. Είμαι καλά. Μόνο που μένει τώρα να έχω και την μπανάνα. Η μπανάνα πάρα πολύ σημαντικό για γυρίσματα και για πεζοπορίες. Εδώ μέσα έχω κάμερες, μπαταρίες, τη Sony RX και τρυποδάκι, μικροπραγματάκια, ψήρα, μικρόφωνα. Έχω μπαταρίες. Σε διαφορετική θήκη βάζω τις άδειες μπαταρίες, σε διαφορετική θήκη τις γεμάτες. Έχω σημεία εδώ πέρα με τις κάρτες, άδειες κάρτες, από μια είναι οι άδειες και από την άλλη μπαίνουν οι γεμάτες. Γενικά, πιστεύω το πιο σημαντικό πράγμα για έναν traveler που ταξιδεύει και γράφει και βίντεο είναι μια μπανάνα. Αυτή δεν είναι μεγάλη, υπάρχουν και πιο μεγάλες, αλλά υπάρχουν και πιο μικρές. Αυτή εδώ με έχει υπερβολέψει. Λοιπόν, λίγο πολύ είμαστε καλά. Να βγάλω και από εδώ που τα είχα μαζί κάποιους εξοπλισμούς που ίσως χρειαστώ. GoPro, το άλλο μικρόφωνο. Και το gimbal. Παρεμπιπτόντως, αυτό εδώ το κάνουμε διαγωνισμό. Είναι giveaway. Στο άλλο βίντεο που δείχνουμε κάμερες. Αν θέλετε να το κερδίσετε, μπείτε στο βίντεο και γράψτε σχόλια από κάτω και κάντε εγγραφή στο κανάλι. Αν δεν έχετε ήδη. Okay. Gimbal. Με GoPro. Έχουμε GoPro και εδώ. Λοιπόν, αυτή την GoPro τη βάζουμε εδώ.
Παίρνουμε και το gimbal. Είναι άδειο τώρα, θα βάλω την GoPro πάνω. Και έχουμε και αυτή την κάμερα. Αυτή την κάμερα θα την έχω και αυτή μαζί μου στο γύρισμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Γράφουμε με τη Sony 6500 με το μικρόφωνο από πάνω και πάμε να περπατήσουμε δοκιμαστικά στο δάσος. Για ένα μισάωράκι σίγουρα να δούμε αν τα παπούτσια είναι βολικά και αν με την τσάντα έχουμε κάποιο θέμα. Πάμε. I'm like a child looking off on the horizon. I'm like an ambulance that's turning on the sirens. Oh, I'm still alive.